πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω όλους σας εκ μέρους των εκδόσεων ΜΟΕΛ που βρίσκεστε σήμερα εδώ μαζί μας. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ στην κυρία Μέκο Ζαρόκοστα και στην κυρία Κάρμεν Γκέρι. Είναι μεγάλη μας τιμή που βρίσκεστε εδώ σήμερα μαζί μας. Όπως γνωρίζετε, οι εκδόσεις ΜΟΕΛ είναι κυρίως ειδικεύονται στην μεταφρασμένη λογοτεχνία. Έχουμε συστήσει στο ελληνικό κοινό εδώ και πάρα πολλά χρόνια, εδώ και δεκαετίες, 30 περίπου, πάνω από 30 χρόνια, μεγάλους σημαντικούς συγγραφείς, από την βραβευμένη με Pulitzer Harper Lee μέχρι το John Le Carré, Stephen King, Dean Koontz, είναι πάρα πολλά τα ονόματα για να αρχίσω να τα λέω. Καταλάβετε τι εννοώ. Και αυτή τη στιγμή εγκαινιάζουμε μια νέα προσπάθεια ανάδειξης Ελλήνων συγγραφέων. Μας προκαλείτε. Λοιπόν, ναι. Αν έχετε κάτι καλό, είμαστε, θέλουμε να το δούμε. Και εγκαινιάζουμε αυτή την προσπάθεια με το βιβλίο που σας παρουσιάζουμε σήμερα, «Τα κάστρα των ονείρων». Το κάνουμε αυτό σε μια δύσκολη εποχή, είναι γεγονός, αλλά τολμάμε να κάνουμε αυτό το βήμα ακριβώς γιατί πιστεύουμε ότι ειδικά σε μια τέτοια δύσκολη εποχή ο κόσμος πρέπει να γνωρίσει κάποια βιβλία, κάποιους συγγραφείς και πρέπει να του δώσουμε αυτή την ευκαιρία να ανακαλύψει καλά βιβλία. «Τα κάστρα των ονείρων» είναι ένα τέτοιο καλό βιβλίο, είναι πολύ καλογραμμένο. Είναι ένα βιβλίο ευαίσθητο, ρομαντικό, πραγματικά συναρπαστικό. Σε ταξιδεύει στον χρόνο, σε ταξιδεύει στην Αγγλία του 19ου αιώνα, στη Ρωσία του 19ου αιώνα, στην Ελλάδα επί εποχής Όθωνα, κάτι που το είχα πει και στην κυρία Καλβά προχθές, μάλιστα το λέγαμε στο γραφείο, ότι δεν υπάρχουν πολλά βιβλία που να περιγράφουν την Ελλάδα επί εποχής Όθωνα και είναι ένα από τα πολύ θετικά δηλαδή στοιχεία του βιβλίου και δίνει ένα πολύ θετικό μήνυμα. Ζήσε τη ζωή σου όπως ακριβώς το θες. Αυτό είναι το κεντρικό μήνυμα που δίνει το βιβλίο. Είναι ένα βιβλίο πραγματικά πολύ θετικό και είναι αυτή η θετική ενέργεια που βγάζει και η ίδια η κυρία Καλβά. Της το έχω πει πολλές φορές, θα γίνομαι βαρετός, αλλά έχει μια θετική άβρα από την πρώτη στιγμή που θα τη γνωρίσει κανείς και από την πρώτη στιγμή που μπήκε στο γραφείο. Είναι αυτή η θετική άβρα που λες, αυτός ο άνθρωπος έχει κάτι να δώσει. Και είναι, επειδή και η ίδια έχει πει ότι ήταν αυτό το βιβλίο, η έκδοση αυτού του βιβλίου ήταν ένα όνειρο ζωής, είμαστε πραγματικά πάρα πολύ χαρούμενοι που μοιραζόμαστε αυτό το όνειρο μαζί της. Θα δώσω το λόγο στην κυρία Ρουγκέρη, θα πει δύο λόγια για το βιβλίο και θα διαβάσει και ένα απόσπασμα. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Την κυρία Ρουγκέρη την γνώρισα αρκετά χρόνια πριν, όταν συνεργαστήκαμε σε μια ταινία και γράψει εκείνη το σενάριο. Ήξερα πως έχει πολύ καλή πένα και μεγάλη αγάπη στη συγγραφή και έτσι όταν την πρότεινε να μπορούσα να κάνω μια παρουσίαση, να διαβάσω κάποια κομμάτια από το έργο της. Το δέχτηκα βέβαια με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση. Όταν ήρθε στα χέρια μου το βιβλίο της, δεν εξεπλάγει καθόλου όταν διαπίστωσα πόσο καλοδουλεμένο ήταν και πόσο πολύ είχε ψάξει τις ιστορικές λεπτομέρειες. Το ταλέντο της σε συνδυασμό με τον επαγγελματισμό της δεν θα μπορούσαν παρά να δώσουν ένα υπέροχο αποτέλεσμα. Το βιβλίο της ήταν ακριβώς όπως το περίμενα. Μεστό, ζωντανό, περνώντας μηνύματα κυρίως για εμάς τις γυναίκες, αλλά και με χιούμορ, αυτοσαρκασμό και ωστόσο ερωτικό και ρομαντικό. Από τις πρώτες χιόνας σελίδες διαπίστωσε τα στοιχεία εκείνα που το κάνουν τόσο μα τόσο ξεχωριστό. Έχει άμεσο λόγο, ζεστό, οικείο, γοργή και εναλλασσόμενη πλοκή. Μεγάλες και απρόσμενες ερωτρωτές. Δεν είναι δεδομένη η συνέχεια, σε εκπλήσει συνεχώς. Δεν αφήνεται σε άσκοπες φιλολογικές περιγραφές. Από το σήμερα σε ταξιδεύει στο χθες του Όθωνα, των τσάρων, των λόρδων, με τέτοια μαεστρία που νιώθεις πως βρίσκεσαι εσύ πραγματικά εκεί. Πιστεύω πως την αμεσότητα αυτή την οφείλει και στην προϋπηρεσία της στο σενάριο και στον θεατρικό λόγο. Όσοι έχουμε ασχοληθεί με αυτό γνωρίζουμε πως το θεατρικό κείμενο δεν αφήνει περιθώρια για άσκοπες φιλιαρίες.
Ένα ακόμα μεγάλο προσόν του βιβλίου είναι οι ήρωες του έργου. Το πόσο αληθινοί είναι οι χαρακτήρες σε κάθε λεπτομέρειά τους. Ήταν χαρά μου λοιπόν να προλογίσω το βιβλίο της Ήρυδας που πιστέψτε με και θα σας κάνει πολύ καλή παρέα και θα σας πει και κάποια πράγματα που πρέπει ίσως να τα ξανασκεφτείτε. Έτσι. Λοιπόν, τώρα πιστεύω ότι πρέπει να πει δύο λόγια και η κυρία Ζαρόπουστα για την Ήρυδα και μετά να διαβάσουμε τα κομμάτια τα άλλα. Εγώ είμαι πολύ κουτσομπόλα και έχω μόλικο πράγμα. Ακουραστείτε, θα μου πείτε. Φτάνει. Αρκετά.